Νίκος Καβαδίας, Αντίσταση. Στο παιδικό μας βλέμμα πνίγονται οι στεριές. Πρώτη σου αγάπη τα λιμάνια σβιούν και εκείνα. Θάλασσα τρώει το βράχο από όλες τις μεριές. Μάτια λοξά και τα αγαπάς, κόκκινη Κίνα. Γιωμάτα παν τα Ιταλικά στην Ερυθρά. Πουλιά σαν αντικατοπτρισμό, μαύρη μανία. Δώρατα μέσα στη νυχτιά παίζουν νοθρά. Λάμπει αραβώνα στο δεξί σου, Αβυσσινία. Σε κρεμεζίνη η φιλεβέντρα ιβηρική. Ανάβουνε του Μπαριοτσίνο τα φανάρια. Σπανιόλοι μου, θαλασσοβάτες και γρεκοί. Γκρέκο και Λόρκα, Ισπανία και Πασιονάρια. Κύμα θανάτου ξεπολιούνται οι Γερμανοί. Τάρματα ζώνες σε μαρχαία κραυγή πολέμου. Κυνήγοι παίζουνε μαχαίρι και σκηνή. Οι κρεμασμένοι στα δέντρα μπέγανιο του ανέμου. Κι απέ, Δεκέμβρη στην Αθήνα και φωτιά. Τούτο της γης το θαλασσόδαρτο αγκονάρι. Λυκνίζει κάτω από το δρύ και την αιτιά το διάκο, τον Κολοκοτρώνη και τον Άρη. Αθήνα 1943. Οι δρόμοι κόκκινες γιωμάτοι επιγραφές. Τρανά την ώρα διαλαλούν την ορισμένη. Αγέρας πνέει βορεινός απ' τις κορφές κι αργοσαλεύουνε στα πάρκα οι κρεμασμένοι. Μες στην Αθήνα όλα τα πρόσωπα βουβά και περπατάν αργά στους δρόμους εν κινδύνο, ως τις 7 που θα ακουστεί συστάς Μοσγβά και στις 8 βάλ' το σιγά, εδώ Λονδίνο. Φύσα τραχιά, σπηλιάδα, φύσα βορεινή. Γρέγο μου κατρακύλα απ' την Κριμαία. Κατά τετράδας παν στο δρόμο Γερμανοί. Κάτω από μαύρη κακορίζικη σημαία. Μήνα το μήνα και πληθαίνουν οι πιστοί. Ώρα την ώρα και φουντώνει το μελίσι. Ως τη στιγμή που μες στους δρόμους θα ακουστεί η μουσική που κάθε στόμα θα λαλήσει. Στον τάφο του Επονίτη. Επέταξα τη σάκα μου και τρέχω με τουφέκια. Μικρούλης φαίνομαι, αδερφέ, το μάτι δεν με πιάνει. Στη μάχη όμως κουβάλισα χιλιάδες τα φουσέκια. Κι ακόμα μέδαν Γερμανούς να στρώνω στο ρουμάνι. Στη γειτονιά με ξέχασε το τόπι, το ξυλίκι. Και μοναχά που πέρναγα με το χωνί στο στόμα. Παιδί, μα με λογάριασαν οι λυσασμένοι λύκοι. Τεράστιο το κουράγιο μου και πού να δεις ακόμα. Μια μέρα μας μπλοκάρανε, 2 εμείς και αυτοί 40. Σφαίρα τη βρήκε την καρδιά που μοιάζε με γρανίτη. Σε μια γωνιά με θάψανε χωρίς άνθους, μα πάντα σαρόδο θα μου σκοβολάει ο τάφος του Επονίτη. Σπουδαστές. Σας είδα κάτω από την πύρινη βροχή, με τα πλακάτ και τα σκουτιά τα ματωμένα. Εσάς που κάματε την δύσκολη αρχή, κείνα τα χρόνια τα βαριά, τα κολλασμένα. Σήμερα βλέπω τα δικά σας τα παιδιά, σμάρι πηχτό μες του πελάγου της πηγιάδα, πάντα κατάντικρα στην κάθε αναποδιά, και σ' όσους πάνε να σταυρώσουν την Ελλάδα.